Φωτογράφε. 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 7 φορές έχω πει φωτογράφο. Δεν το πλέον τώρα το κάνω. Ελάτε εδώ μπροστά. Ελάτε μπροστά στη Χανή. Και η Άννα, παιδιά. Άσο! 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 Επιμνημόσυνη δέηση. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θανάτους ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θανάτους ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θανάτους ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών, ένα και εν το ονόματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέρει η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως στον ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τους φιλέτες ημών. Και εμείς εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων, με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον φυλάσσον αυτάς, εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσιν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις, ο Θεός ημών, ο κατά βάσης άδειν και τας οδύνας λύσας,
των πεπεθυμένων αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος η Θεόν αφράστος κοίσασα. Πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου Θεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθε υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απαύσεως πάντων των υπέρ της πίστεως και πατρίδος ημών ηρωικός αγωνισαμένων και ευκλαιός πεσόντων εν της ιερής του έθνους ημών αγώς υπάλετε και επεσχάτων πατέρων και αδελφών ημών και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών ένθεοι δίκαιοι αναπαύονται, τε ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών και άφεσιν των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσω των θάνατων καταργήσας των δε διάβολων καταπατήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος αυτός Κύριε ανάπαυσον και τας ψυχάς των προκεκοιημένων δούλους πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ηρωικός αγωνισαμένων και ενδόξους πεσόντς εν της ιερής του έθνους ημών αγώς υπάλετε και επεσχάτων και τάξον αυτάς εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως εν θα απέδρα πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν λόγω έργο ιδιανίος αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον ότι ουκέστην άνθρωπος επί της γης ο ζήσετε και ουχ αμαρτήσει. Σιγαρ μόνος Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια, ότι εσύ η Ανάσταση ζωή και η ανάπαυση πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, ηρωικός αγωνισαμένων και ενδόξους πεσόντς εν της ιερής του έθνους ημών αγώσει, πάλετε και επεσχάτων Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχος σου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξαση ο Θεός η ελπίσιμον δόξαση, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύ και αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες Παναχράντου και Πανάγνου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ του Αγίου Τετραημέρου φίλου αυτού Λαζάρου και τας ψυχάς πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ηρωικός αγωνισαμένων και ενδόξους πεσόντων εν της ιερής του έθνους ημών αγώς υπάλετε και επεσχάτων εν σκηνές δικαίων τάξουν εν κόλψης Αβραάμ αναπάψε μετά Αγίων και δικαίων συναρθμίσε ημάς δε ελεήσε και σώσε ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία αυτόν η μνήμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κατάθεση Στεφάνων. Πρώτο νηπιαγωγείο και πρώτο δημοτικό σχολείο. Δεύτερο νηπιαγωγείο και δεύτερο δημοτικό σχολείο. Γυμνάσιο.
Επαγγελματικό Λύκειο. Γενικό Λύκειο. Ενός λεπτού σιγή. Όλα τα σχολεία, προσοχή. Εθνικός ύμνος. Τέλος τελετής.